και θα πρέπει να στηρίξετε το μπαλάκι πάνω στη βάση. Κάθε μπαλάκι που θα πέφτει, ο παίκτης θα χάνει και θα βγαίνει από το παιχνίδι. Μόλις σας πω αφαιρέστε το ένα από τα δύο χέρια. 3, 2, 1, τώρα! Μόνο ένα χέρι πάνω στη βάση για τον κάθε παίκτη και 10 μπαλάκια στηρίζονται πάνω στις βάσεις των 10 παικτών. Όσο περνάει η ώρα το παιχνίδι θα γίνεται και πιο δύσκολο. Μόνο 2 θα είναι αυτοί που θα φύγουν με την ατομική ασυλία σήμερα από την παραλία. Τώρα θα σας ζητήσω να αφαιρέσετε και το δεύτερο χέρι. Δεν θα μπορείτε να ακουμπήσετε στα στηρίγματα που έχετε πίσω σας. Αν το κάνετε, θα σας αποκλείσω. Θα πρέπει να ισορροπήσετε χωρίς να ακουμπάτε. Έτοιμοι, 3, 2, 1, τώρα! Έξω ο Κωνσταντίνος, έξω ο Πάνος, έξω η Ελισάβετ, έξω ο Κώστας, έξω η Ειρήνη, έξω ο Μάριος. Νικητές η Σάρα και ο Ορέστης. Η Σάρα και ο Ορέστης καταφέραν να διατηρήσουν την ισορροπία τους πάνω στη βάση. Ο Ορέστης τρίτη συνεχόμενη φορά είναι ο νικητής. Τελείωσε και το σημερινό αγώνισμα ατομικής ασυλίας. Τρίτη φορά νικητής ο Ορέστης, πρώτη φορά κέρδισε και η Σάρα.